υπαριθμόν 1. Στέκεσαι δίπλα μου. Πάντα. Ίσως ένα βήμα πίσω. Απλώνεις πάντα τα χέρια σου. Σ' αγαπώ, ψιθυρίζεις. Πρόσεχε. Θα πέσεις. Κι εγώ μακραίνω. Κάποτε μου είπες, μαμά, για τον Πυθαγόρα. Έλεγε ότι το 1 είναι περισσότερο από ένας αριθμός και ότι κάθε άνθρωπος είναι η αντανάκλαση του 1. Αντίο, μαμά, πάω να βρω ολόκληρα σύμπαντα μοναδικά. Και άμα τι θα βάλεις 4 και 5 και 10 και 10 και 10 και άλλα 10 και άλλα 10. 5 φορές το 10 άμα βάλεις γίνεται το 50. Λοιπόν, τα παιδιά της πρώτης δημοτικού γνωρίζουν πράγματα, αλλά έρχονται σε ένα εντελώς διαφορετικό σχολείο, δεν το έχουν ξαναδεί. Οπότε χρειάζονται περίπου 2 εβδομάδες, ώστε να ξέρουν ότι έχουν τα ντουλαπάκια τους, ότι βάζουν μέσα τα πράγματά τους, τα ράφια τους, ότι πρέπει να καθαρίζουμε, να σκουπίζουμε, να βάζουμε τα παπούτσια μας έξω. Όλα αυτά τα οποία μετά γίνονται πάρα πολύ αυτόματα, σίγουρα χρειάζονται 2 εβδομάδες συνέχεια να τα κάνουμε με τα παιδιά. Και για να πεις ότι τα παιδιά το έχουν καταφέρει, σίγουρα ένας μήνας νομίζω ότι είναι αρκετός και μετά σίγουρα τους υπενθυμίζεις, αλλά το ξέρουν πλέον και ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Άρα πρέπει να περάσουν 1-2 εβδομάδες και μετά είναι έτοιμα να... Ναι, 1-2 εβδομάδες σίγουρα για την εκπαίδευση, για να τα μάθουν όλα. Και μετά στον 1 μήνα νομίζω ότι βλέπεις ότι τα έχουν καταφέρει. Υπάρχει ο ενθουσιασμός, γιατί είναι μια βασική τάξη που με το που ξεκινάνε ξέρουν ότι έχουν έρθει εδώ για να μάθουν καινούργια πράγματα. Και αυτό τους ενθουσιάζει και περιμένουν πώς και πώς, πότε θα μάθουν να γράφουν, να διαβάζουν, να δουν και άλλα πράγματα. Είναι έτσι, υπάρχει πολύ έντονος ενθουσιασμός, ναι. Ότι να τους αγκαλιάσουν, να νιώσουν όλα τα παιδιά καλά, είναι η πρώτη μέρα, είναι η πρώτη εντύπωση, πρέπει έτσι να νιώσουν χαλαροί. Οπότε μου έρχεται αυτό το συναίσθημα ότι τώρα είναι τα παιδιά μου, να τα προστατεύσω, να τα φροντίσω, να τους δείξω ό,τι περισσότερο μπορώ. Οπότε έτσι είναι ενθουσιασμός, είμαι πολύ χαρούμενη. Νιώθω ότι έτσι θέλω να γνωρίσω και τα παιδιά, να δω τι παιδιά θα έχω φέτος. Και σίγουρα είναι και η περιέργεια. Βλέπεις έτσι τους χαρακτήρες, τα μάτια που κοιτάνε, τι τους ενδιαφέρει. Γεια! Γεια! Πώς σε λένε? Ευδοξία. Όταν αποχωρίστηκες στο σχολείο σου, είχες άγχος? Στην αρχή ναι. Τι κάνεις που σου αρέσει το σχολείο? Τι κάνω? Τι κάνω που μου αρέσει το σχολείο? Μου αρέσει να παίζω και να κάνω διάφορες συναντήσεις, ερωτήσεις και να κάνω διάλειμμα. This is a flag. What's this? Flag. A flag. What's this? Flag. Very good. What color is this? Red or blue? What's this? Blue. Come on, louder. What's this? Blue. Very good. Ήταν μια φορά που προσπαθούσαμε να μάθουμε κάτι όσον αφορά τα σημεία μες στην πρόταση. Και για να μπορέσουμε να το θυμηθούμε, σηκωθήκαμε όλοι μαζί και κάναμε ένα τύπου χορό για να καταλάβουμε πώς θα μετακινηθούν οι λέξεις μες στην πρόταση. Περιττό να σου πω ότι γελάσαμε πάρα πολύ. Μάθαμε όμως και το που μπαίνουν αυτές οι λέξεις και πλέον αν ρωτήσεις, νομίζω τα παιδιά που ήταν εκεί μες στην τάξη, το θυμούνται έτσι, με αυτόν τον αστείο χορό. Πείτε μας μια αστεία λέξη. Αστεία λέξη. Θα σου πω μάλλον το sneeze. Τι είναι το sneeze? Φτερνίζομαι. Παιδιά, χέρι ψηλά στο στόμα.
μια που την άλλη με ξεχνά. 3, 2, 1 και... Το μάθημα της μουσικής βοηθάει τα παιδιά στο να προσαρμοστούν στο σχολείο με έναν πολύ εύκολο τρόπο, γιατί στην πραγματικότητα εκείνη τη στιγμή μοιράζονται όλοι ένα πολύ ζωντανό και πολύ δυναμικό ερέθισμα. Οπότε αυτό τα βοηθάει στο να συντονιστούν και πιο εύκολα, πιο όμορφα, πιο δημιουργικά, ανεξάρτητα με την ηλικία τους και το περιεχόμενο στο με το οποίο ασχολούνται. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Θυμάσαι στην πρώτη δημοτικού που παίζαμε στο προάβλιο και μαζεύαμε φυτά? Ναι, θυμάμαι τον κρύο αέρα που μας φυσούσε. Σαν το βοριά από πάνω. Μα θυμάσαι κάτι κυνηγητά? Όνειρο! Ήταν τόσο όμορφο. Αχ, τι ωραία! Ας μπορούσα να γυρίσω πίσω το χρόνο και να τον πάω ξανά στην πρώτη δημοτικού. Τι θα συμβούλευες ένα παιδί της πρώτης δημοτικού που θα ερχόταν σήμερα στο σχολείο μας? Θα του έλεγα να ευχαριστηθεί την κάθε στιγμή, από τη μέρα που ξεκινάει και που γνωρίζει τους πρώτους του φίλους, μέχρι και την τελευταία που θα τους αποχαιρετήσει όλους. Να τα ευχαριστηθεί όλα. Τι αλλαγές είδες στον εαυτό σου από την πρώτη δημοτικού έως σήμερα που είσαι στην έκτη? Έγινα πιο κοινωνική με τον κόσμο. Ντρέπομαι λιγότερο και έχω περισσότερο θάρρος και μπορώ πιο συνειδητά να αντιμετωπίσω καταστάσεις που μπορεί όταν τις σκέφτομαι να με δυσκολεύουν. Τι σημαίνει μόνος? Μόνος, μοναδικός, μονάκριβος. Διαφορά αφαίρεσης στο ένα σκέλος του ίσον. 2 μείον 1 ίσον 1. Το ένα είναι η διαφορά. Εγώ, μονάκριβη μονάδα σου. Άθροισμα ή διαφορά σου. Αφαιρεταίος μείον μειωταίος ίσον διαφορά. Και αφαιρούμε χωρίς να μειώνουμε. Μια διαφορά διαφορετική. Σαν μέρος μιας ισότητας, ίσον με 1. Κάθε άνθρωπος είναι η αντανάκλαση του ένα. Το σχολείο είναι ένας κόσμος, συν ένας κόσμος, συν ένας κόσμος. Ένας κόσμος, ένα σύμπαν. Το ένα συμβολίζει μια αρχή. Ψηλώνω, απλώνομαι, μακραίνω, γίνομαι ένα. 2 μείον 1 ίσον 1. Αφαίρεση, το 1. Σύμβολο μοναδικότητας, το 1. Είναι μια αρχή, μια αφετηρία, μια δυνατότητα. Έκτη σκηνή, πρώτη λήψη, ευδοξία περπατάει. Η ευδοξία φτάσαμε και την ώρα που εμείς να έχουμε φτάσει εδώ, η ευδοξία να έχει ξεκινήσει να περπατάει. Ναι, όμως δεν πάμε με τα πόδια από εδώ. Γεια, πώς σε λένε? Γεια, είμαι η Σίλια. Ξέρω.